Καλησπέρα σας. Η εκδήλωση αρχίζει με τον προβολή ποίηματος από βίντεο «Πάφτεν η Ρωμανία». Έναν πουλί, καλόν πουλί, έβγαινε από την πόλη. Ουδές αν δεν εικόνευσε, ουδές απενικόνε. Επίεν και νεκόνευσε, απάν σου ήλτο χάστρε. Έδειξεν έναν προφτερόν, σου έιμαν ερνέτο. Συνέχουν την καρδία τα ηλία μας και φάγε μας. Δώστε τη Ρωμανία. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, εδεσμολόγατε πατέρα Ανδρέα, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση που οργανώνει ο Ορθόδοξος Χριστιανικός Σύλλογος Ελπής σε συνεργασία με την Ένωση Ποντίων Ζωγράφων για να αποδοθεί ένας ελάχιστος φόρος τιμής στη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Γνωρίζουμε όλοι πως όταν τιμάμε, ο ελληνισμός είναι και ζει μέσα στην ιστορία. Ο ελληνισμός πορεύεται μέσα στην ιστορία επί 3.000 και πλέον χρόνια συνεχώς και διαρκώς, χωρίς όμως να χάσει την ταυτότητά του. Και όταν λέμε την ταυτότητά του, εννοούμε ότι επισημαίνουμε την ιδιαιτερότητά του. Καθορίζουμε εκείνα τα στοιχεία που δεν μας επιτρέπουν να διολιστήσουμε είτε σε κόμπλεξ ανωτερότητας, είτε σε κόμπλεξ κατωτερότητας. Δεν λέμε ότι είμαστε ανώτεροι, αλλά δεν θα δεχτούμε σε καμία περίσταση ότι είμαστε κατώτεροι. Ειδοποιά στοιχεία, μέσα στα οποία συγκαταλέγεται ως εκλεπτότατο λαμπρό στοιχείο ο ποντιακός ελληνισμός. Ο ποντιακός ελληνισμός στο εμπόριο, στις επιστήμες, στις τέχνες, στις καλές τέχνες, στην ποίηση, στη μουσική. Ένα παρελθόν πολύ σπουδαίο στην προσφορά της συγκροτήσεως της πολιτείας, της δημοκρατίας. Ένα παρελθόν πάρα πολύ σπουδαίο στη γη των πατέρων μας, την οποία καταπατά αυτή τη στιγμή ο ταραξίας της Ανατολής. Αρνούμενος να δεχθεί και τα εγκλήματα τα οποία έχει διαπράξει. Όμως, ο ένας πνεύμονας του ελληνισμού βρίσκεται εκεί. Ο άλλος βρίσκεται από εδώ. Ένας νοητός άξονας περνάει από το Αιγαίο, από πάνω. Συγκεκριμένος, διότι κατάγομαι από οικογένεια Σμυρναίων. Η μητέρα μου ήταν 3 ετών. Όταν ήρθε στην Ελλάδα, διασωθήσα από το στρίπωγμα. Ναι, αυτός είναι ο στρίπωγμα. Το παππού μου τον έσωσε εκκλησιαστικά
Ο Πόντος είχε 6 Μητροπολίτες. Αμασίας, Κολονίας και Νικοπόλεως, Νεοκεσαρίας, Ροδοπόλεως, Τραπεζούντας, Χαλδίας και Χεριανών και αρκετά μοναστήρια, από τα οποία τα πιο γνωστά είναι της Παναγίας Ουμελά, του Αγίου Ιωάννου Βαζελώνος, του Αγίου Γεωργίου Περιστεριώτου, του Αγίου Ιωάννου Κουνταρά, του Αγίου Γεωργίου Χαλιναρά και της Παναγίας Γουμερά, στα οποία οι Έλληνες έβρισκαν καταφύγιο, μένοντας έτσι πιστοί στην Ορθόδοξη πίστη παρόλα τα δεινά της δουλείας. Και εδώ, παρόλο ότι δεν το έχω σημειώσει, θα πρέπει να θυμηθώ τον Αρχιεπίσκοπο. Πάλι με χρόνους, με καιρούς, πάλι την κάλεσα. Και τώρα παρακαλούμε τον πρόεδρο της Ένωσης Ποντίων να απευθύνει το δικό του χαιρετισμό, τον κύριο Κωνσταντινίδη. Καλησπέρα και από μένα, χρόνια πολλά σε όλους. Θα ήθελα εκ μέρους της Ένωσης Ποντίων Ζωγράφων να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνετε να παρεμβάλλετε τα γεγονότα. Η αναγνώριση της γενοκτονίας είναι ένα πάγιο αίτημα των Ελλήνων του Πόντου. Με την αναγνώριση και την ποινικοποίηση στη συνέχεια που διεκδικούμε, πέρα από την ηθική δικαίωση των θυμάτων, των προγόνων μας, θα πετύχουμε και να αποτρέψουμε παρόμοια περιστατικά να συμβούν στο μέλλον, που είναι το πιο σημαντικό. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια, καλή ακρόαση. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία.